αρχίσω με εσένα, ναι, για άλλη μια φορά. Μαζί σου ήμουν άστα καλλιτεχνικά. Είμαι σίγουρος πως εσύ έκασες τα τρίτα τα κλικιά. Κι άλλη μια φορά ο Τίνος μου τώρα τα χώνει. Και της έβηπες αυτό κοινό την ξεβρακώνει. Όχι φίλε μου, αυτό δεν πρόκειται να το κάνω. Γιατί φιλάρα μου είμαι υπεράνω. Περνάμε τώρα μου σε άλλη μια, ναι κυρία. Και ακούεις το όνομα Γεωργία. Ναι, εσένα φίλε μου, αν δεν κάνω σε λένε ναι τατσίδου. Κι άλλη μια φορά ο Τίνος ναι έγινε τίνεται. Τα χάνω λοιπόν και θέλω μια βοήθεια από τον Αλέξη. Αλέξη πάρε ναι. Από μένα μάγκα μου δεν θα έχεις μια βοήθεια. Ήρθε η ώρα εγώ να πω και την αλήθεια. Εγώ βοήθησα ρε βλάκα τα κοριτσάκια για να βγάλουν ηλίθια αυτά τα στοιχάκια. Για τον Ηλία το βρεκό σκέφτηκα αυτό, για τον άντρα το σωστό. Και για μείνω το Βασίλη θα του φέρω ξέρει τι από τον Βασίλη. Μαζί και τον Αντωνάκη και τον Γαλατάκη. Φύγε μακριά, σε παρακαλώ, δεν τα βλέπεις τα κορίτσια. Φύγε από εδώ, ήρθες και εσύ ο μεγάλος τώρα πας. Εύρυπηδη έλα από μένα να τις πας. Μην κοιτάς τα κορίτσια με μισό μάτι. Σου ανήφουνε με λάδι όλο στο κρεβάτι. Καλά δεν έχω κολλήσει. Θέλει νέο Ντίνος τώρα να απαντήσει. Ντάινος φίλε μου είναι νευριασμένος. Κυρίες και κύριοι από ένας πουλημένος. Πουλιστέ ναι τη δικιά μου κλίκα. Όμως τώρα από μένα θα φάει ήττα. Για άλλη μια φορά ο Τίνος φίλε είναι ο μάγκας. Και εσύ φιλάρα μου είσαι ένας άνθρωπος της φάπας. Κι ήρθες μέσα στο δικό μας το σπιτάκι και σε κάναμε κουμάδα. Και μετά πολλά σε κάναμε και μάγκα. Για άλλη μια φορά ο Τίνος ελληνιασμένος. Φιλάρα μου το ξαναλέω είσαι πουλημένος. Γιατί φιλάρα έστειλες στο Δέλτα. Τώρα από το θέατρο και γρήγορα και Δέλτα. Βάντα! Έλα, κάτι να. Όχι, ποιος έχει τη Μεγάλη χειροκρότημα και για τους δυο, παιδιά. Μόλις βγήκα αυτό. Ευχαριστώ. Είναι η δουλειά μου. Ή όχι. Κύριε Μαρκόπουλε, καταλάβατε τώρα τι έγινε. Ναι. Γιατί βλέπω μας κοιτούσατε λίγο με απορία. Εγώ δεν μου τα βγάλω σιγά για Τα είπαν όλα τα παιδιά, δεν αφήσαν τίποτα για μένα. Τα είπαμε όλα. Πάει και τελείωσε. Ωραία. Λοιπόν, είναι και γενή ώρα. Ο παπάς μου τώρα και έρχεται ο Θουκυδίδης και με τον Πλάτωνα. Είναι και γενή ώρα του πλάματος. Όχι ρε. Θα κάνετε. Βγαίνουμε εμείς τώρα. Καραμίκας. Ρε εσύ, δεν μου λες από πίσω να παίρνεις συνεχόμενα αυτό. Σταματάω να παίρνεις συνεχόμενα. Τώρα παίρνεις.